Άλλη ερώτηση. Ο κύριος. Με συγχωρείτε, ο κύριος. Κύριε Πρόεδρε, κάποιες πολιτικές κινήσεις στο παρελθόν, στη διαδρομή τους εξαγοράστηκαν και συγχωνεύτηκαν. Δεσμεύεστε ότι δεν θα γίνει κάτι ανάλογο στο κόμμα αυτό? Σήμερα, γιατί σήμερα μιλάμε, φυσικά μπορεί να σας εκπιστώ, αλλά παίζει ρόλο αυτό. Να σας πω ότι παίζει ρόλο το κίνητρο όμως, έτσι. Για ποιο λόγο ξεκινήσαμε κάτι? Έχουμε τις δουλειές μας, έχουμε τα προβλήματά μας, και μάλιστα επειδή είναι διαφημιστική εταιρεία η δουλειά μου, έχω πάρα πολλά προβλήματα. Και το τελευταίο διάστημα, γιατί ασχολούμαι με τα προβλήματα της δουλειάς μου για να τα λύσω, έχω πάρει απόφαση για να έχω ίση τη συνείδησή μου απέναντι στις κόρες μου και στο γιο μου, ότι πρέπει να κάνω κάτι για αυτόν τον τόπο. Τι περιμένω από αυτό? Ιστεροφημία. Μπορεί να βγείτε περίεργο και ρομαντικό σήμερα αυτό, και πιστεύω ότι για τα παιδιά που είναι μαζί μου το ίδιο νιώθουν. Θα ήθελα κάποια στιγμή η ιστορία να γράψει το όνομά μου, αλλά όχι με μαύρα γράμματα. Θα ήθελα να προσφέρω κάτι στον τόπο. Θα ήθελα να με σκέφτονται διαφορετικά. Γιατί όλους μας αυτό που μας περιμένει είναι 2 μέτρα γης. Τίποτα περισσότερο. Άντε και έβγαλες και 10 εκατομμύρια και 100 εκατομμύρια και να δεις. Τι να το κάνεις? Τι να το κάνεις? Πόσο χρειάζεται για να ζήσεις? Ένας αρχαίος Έλληνας ζούσε στο πιφάρι. Και όταν πήγε ο Αλέξανδρος μπροστά του, λέει: με στερείς αυτό που δεν μπορείς να μου δώσεις, τον ήλιο. Δεν ζητούσε τίποτα. Σήμερα ναι, έχουμε ιδέες, τις γράφουμε και δεν είναι σημαίνονες. Τις κουβαλάμε μαζί μας πάνω από 30 χρόνια γιατί τις έχουμε αλλάξει. Δεν πιστεύω ότι θα αλλάξουν. Απλώς χρειαζόμαστε τη συμπαράστασή σας και τη βοήθειά σας για να προχωρήσουμε. Δεν μπορούμε μόνοι μας. Χρειαζόμαστε και άλλους ανθρώπους που να φέρουν επιτέλους αυτή την κοινωνία να τη δουν να ζει. Να ζει ανθρώπινα και με αξιοπρέπεια. Μας έχουν στερήσει την αξιοπρέπειά μας και έχουν καταστρέψει τη λέξη εμπιστοσύνη. Γιατί αυτό που κάνετε τώρα εσείς, θέσατε το μεγαλύτερο ζήτημα πραγματικά που έχει η νεοελληνική κοινωνία μετά τη μεταπολίτευση. Το θέμα της εμπιστοσύνης. Αν ήμασταν Γερμανοί, και σήμερα μιλήσω ότι ένας Γερμανός που είχε ένας Έλληνας, θα θεωρούσατε δεδομένο ότι ό,τι λέει είναι αυτό που λέει. Δεν πρόκειται να φύγει αριστερά και δεξιά ούτε μία τρίχα. Είμαι Έλληνας όμως και είμαι και περήφανος που είμαι Έλληνας. Σκεφτόμαστε όμως ότι αφού είναι Έλληνας, άλλα λέει και άλλα κάνει. Είναι το φαινόμενο της εποχής. Λέει η κυβέρνηση θα βάλω φόρους. Ξέρουμε όλοι ότι αύριο το πρωί θα πούν φόροι. Λέει η κυβέρνηση ότι θα κάνουμε ένα αναπτυξιακό πρόγραμμα. Ξέρουμε ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα, κλείσει τις επιχειρήσεις που υπάρχουν. Οκ, εγώ βαρέθηκα. Κουράστηκα. Κουράστηκα να ακούω τα ίδια και τα ίδια και να έρχονται να με σώζουν ο ένας από τον άλλον. Θα προτιμούσα λοιπόν εγώ και οι συνεργάτες μου να κάνω μια αλλαγή. Να δοκιμάσω κάποιον και να ρισκάρω να δω αν ένας από τους άλλους είναι διαφορετικός. Και αν δεν είναι διαφορετικός, την επόμενη φορά το μαυρίσω όσο δεν πάει το μυαλό του. Αλλά πρέπει να έχω τη δύναμη να το κάνω. Εμείς δεν ζητάμε να έρθετε μαζί μας για να γίνετε ο κομματικός μας στρατός. Δεν θέλουμε τέτοιο. Δεν θέλουμε οπαδούς, να το πω λίγο ποδοσφαιρικά. Φιλάθλους χρειαζόμαστε. Ανθρώπους που να μπορούν να σκέφτονται και να χειροκροτάνε την αντίπαλη ομάδα όταν κερδίζει. Το είπα και πριν και θα το ξαναπώ άλλη μια φορά. Δεν διεκδικούμε το αλάθητο. Αλλά έχουμε τις καλύτερες προθέσεις. Και έχουμε όραμα. Έχουμε αυτό που λέει τον τόπο. Ζητάμε την εμπιστοσύνη σας κυρίως. Και τη συμπαράστασή σας για να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Και αυτό σας το υποσχόμαστε. Με γνώση των σουπιών αυτών που λέμε σήμερα. Γιατί όλα αυτά πρέπει να ξέρετε καταγράφονται κιόλας. Οπότε δεν έχετε μετά να μας τα δείχνετε. Άλλος. Ναι. Κατώνει λίγο στον κύριο. Λοιπόν, εγώ θέλω να ρωτήσω, ποια είναι η θέση σας σαν πολιτικό κόμμα απέναντι στην βουλευτική ασυλία, στους οικονομικούς και λάθρομετανάστες και ποια είναι η θέση σας απέναντι στα εθνικά ζητήματα? Ωραία. Τρία θέματα λοιπόν. Αν ξεχάσω κάτι να το θυμίσετε, γιατί το χάσω έτσι. Απέναντι καταρχάς στην βουλευτική ασυλία. Είμαστε κάθετοι, το γράφει και όλες τις θέσεις του κόμματος. Κανένα ποινικό αδίκημα, κανένα όμως, έστω και αν πρόκειται για ένα ελάχιστο, δεν θα παραγράφεται ποτέ, ποτέ όμως, και οποτεδήποτε βρεθεί, θα καταδιώκεται και θα διώκεται και θα τιμωρείται ο υπεύθυνος. Ο βουλευτής πρέπει να έχει ασυλία, αλλά όχι για αυτά που κάνει. Για αυτά που λέει. Γιατί για να είσαι βουλευτής και να έχεις άποψη, πρέπει να μπορείς να μιλάς. Για να είσαι πολιτικός, πρέπει να μπορείς να λες αυτό που αισθάνεσαι. Και δεν μπορεί να σε κυνηγάει ο καθένας με μηνύσεις. Αν έχεις άδικο, οκ, θα το δει ο κόσμος και θα αποφασίσει. Αλλά δεν μπορεί να κλαίεις. Δεν μπορεί να βάλεις το χέρι στο μέλι.
να το γλύφεις και να μην σε πειράζει κανένας. Αυτό δεν γίνεται. Όλοι στη φυλακή. Στη φυλακή μέχρι να μην τους ξαναδεί ήλιος. Γιατί αν τιμωρηθεί ένας από εμάς σήμερα που δεν είμαστε ακόμα επαγγελματίες πολιτικοί, δεν θα γίνουμε ποτέ επαγγελματίες. Αλλά δεν είμαστε πολιτικοί με την έννοια του πολιτικού. Πρέπει να τιμωρηθώ γιατί έκλειψα 100 ευρώ και πρέπει να φάω ένα μήνα φυλακή. Αν ήμουν πολιτικός και το έκανα, να πάω 10 χρόνια μέσα. Γιατί εγώ είμαι το παράδειγμα. Και αν εγώ το παράδειγμα απέναντί σας δεν είμαι αυστηρότερο στον εαυτό μου από ότι είμαι με εσάς, τότε τι παράδειγμα είναι. Το πρώτο ήταν αυτό. Το δεύτερο ήταν. Για μετανάστες. Μπράβο. Υπάρχουν δύο θέματα για τους μετανάστες. Είναι μετανάστες και λάθρομετανάστες. Μετανάστες φυσικά δεχόμαστε. Γιατί ο μετανάστης κάνει ό,τι κάνει και ένα σήμερα. Τι έκανε ένα σήμερα, άκουγα στο Real FM ότι μέχρι τον Αύγουστο, σημειώστε το αυτό, για το 2011 μιλάμε, 20.000 Έλληνες φύγανε επίσημα εκτός Ελλάδος. 20.000 Έλληνες, 15.000 Γερμανοί και 5.000 στην Αυστραλία. Δεν είμαστε για τις άλλες χώρες. Εμένα δύο δικοί μου πήγανε Ιρλανδία. Και το λέω γιατί όλοι μας έχουμε κάποιον που έφυγε. Μια ολόκληρη πόλη δηλαδή κατακαιρματίστηκε σήμερα, που εμείς έχουμε ανάγκη από κόσμο, από νεολαία, από εξειδικευμένους, έφυγε στο εξωτερικό. Πήγαν όμως μετανάστες. Κανείς δεν έφυγε παράνομα, κανείς δεν έφυγε με περίεργο τρόπο. Άρα μετανάστες φυσικά γίνονται δεκτοί στη χώρα όταν τους χρειαζόμαστε. Πάμε τώρα στους λάθρομετανάστες. Λαθρομετανάστες ποιο θεωρείται? Λαθρομετανάστες μπορεί να είναι Αλβανός στην Ελλάδα. Γιατί έχει σύνορα, περπατάει, κρυφά το βράδυ, μπαίνει μέσα και έγινε λαθρομετανάστης. Το ίδιο μπορεί να κάνει ο Βούλγαρος, ο Σκοπιανός ή ο Τούρκος. Εμείς όμως σήμερα στην Ελλάδα έχουμε λαθρομετανάστες από το Πακιστάν, από το Αφγανιστάν, από το Μπαγκλαντές. Δεν ξέρω από πού στο καλό έρχονται αυτοί οι άνθρωποι, από την Νότια Αφρική, από τη Μεσαία Αφρική. Εγώ έχω μια ερώτηση να σας κάνω. Αν σήμερα έδινα σε κάποιον από εσάς 2.000 ευρώ στην τσέπη, γιατί με τόσα λένε ότι έρχονται, τον έπαιρνε όλα τα χαρτιά και τον έλεγα φύγε τώρα και πάνε στο Αφγανιστάν. Μέχρι πού πιστεύετε ότι θα φτάνει? Μέχρι τη μέση της Τουρκίας, μέχρι τα παράλια? Πιστεύετε ότι θα μπορούσε να πάει παραπάνω? Δεν σας γεννιέται λοιπόν το εύλογο ερώτημα? Πώς αυτοί οι άνθρωποι, ξυπόλοιτοι, ρακέντητοι, μπορούν και έχουν στην τσέπη τους 2-3 χιλιάδες δολάρια, διασχίζουν 5-6 χώρες που έχουν τεράστια προβλήματα, αστυνομικά κράτη, θρησκευτικά κράτη που τίποτα δεν περνάει χωρίς έλεγχο, φτάνουν σόι και αυλαβείς στα παράλια της Μικράς Ασίας και έχουν και 2.000 ευρώ, δολάρια, 3.000 να δώσουν στον Τούρκο το βαρκάρι για να του περάσει απέναντι. Και ο Τούρκος δεν του σκοτώνει να τα πάρει, αλλά τα παίρνει και δεν είναι τίμιος, τους περνάει απέναντι. Παιδιά, όλα αυτά είναι ένα παραμύθι. Οι λαθρομετανάστες αυτοί που έρχονται, κατά κύριο λόγο είναι μουσουλμάνοι. Είναι ταλέποροι άνθρωποι, τους οποίους εκμεταλλεύονται. Δεν έχω τίποτα προσωπικά μαζί τους. Έχω όμως με το σύστημα και το κόλπο αυτό που τους διακινεί. Τους φέρουν στην Ελλάδα, κατά τη γνώμη μου, επίτηδες για να αλλοιώσουν τον πληθυσμό. Και δεύτερον, για να μπορούν να τους ελέγχουν. Όποιος έχει διαβάσει το Κοράνι καταλαβαίνει ότι είναι πολύ εύκολο να ελέγξει ένα μουσουλμάνο, γιατί πάνω από είναι μουσουλμάνος. Όταν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι έρχονται εδώ ταλέποροι και εμείς τους κρατάμε εδώ με το ζόρι, σημειώστε το αυτό, με το ζόρι, αυτοί θέλουν να φύγουν. Θέλουν να πάνε στην Ιταλία, στην Ολλανδία, στη Γερμανία. Δεν θέλουν να κάτσουν εδώ. Εμείς όμως τους πιάνουμε πάνω στον Εύρο ή στις βάρκες που τους τσακώνουμε, τους φέρνουμε στη Μητροπολιτική Ελλάδα, τους δίνουμε ένα χαρτί για να μπορέσουν να κυκλοφορήσουν και τους αφήνουν ελεύθερους. Και μάλιστα η μεγάλη επιτυχία του λιμενικού μας, δυστυχώς για μας, είναι όταν τσακώνει ένα φορτηγό που πάει να φύγει από την Πάτρα για την Ιταλία και τους γυρνάει πίσω. Όταν πιάνει ένα καταμαρά που φεύγει την Κέρκυρα για να πάει στην Ιταλία και το γυρνάει πίσω. Και εμείς χαιρόμαστε. Επιτυχία του λιμενικού. Αντί να σκεφτόμαστε ευτυχώς, δυστυχώς μάλλον το λιμενικό λειτουργεί και τους φέρνει εδώ και τους κρατάει εδώ, εμείς χαιρόμαστε. Δεν νομίζω τίποτα είναι τυχαίο. Δεν πιστεύω πολύ στην τύχη. Η τύχη συμβαίνει μία φορά. Δεν μπορεί να συμβαίνει 10 χρόνια συνέχεια, 20 χρόνια συνέχεια. Και να έχουμε το χρόνο 100.000 άνθρωποι που δεν έχουν σχέση ούτε με την κουλτούρα μας, ούτε θα μπορούσαν ποτέ να έρθουν τα πόδια, πραγματικά το θέλουν να το κάνουν. Φυσικά η λαθρομετανάστευση για μας είναι στα προγράμματά μας και αν θέλετε μπορώ να σας αναλύσω, αν δεν σας κουράζω, να σας το πω πάρα πολύ γρήγορα. Οι λαθρομετανάστες πρέπει να σταματάνε εκεί που μπαίνουν. Θα μπαίνουν σε ένα χώρο, φανταστείτε ένα στρατόπεδο θα το έλεγα, αυτοσυντηρούμενο από τους ίδιους, όπου θα τους γίνονται έλεγχοι ιατρικοί και ταυτοποίηση των προσώπων. Θα μένουν εκεί για 2 μήνες. Μετά τους 2 μήνες έχει υποχρεωτικό επαναπατρισμό. Εάν στους 2 μήνες κάποιος χρειάζεται κόσμο για να δουλέψει, θα έρχεται να τους παίρνει υπευθύνη. Θα τους κολλάει ένσημα, θα τους πληρώνει με ροκάμο, θα φροντίζει για τον ύπνο τους και όταν δεν τους χρειάζεται, τους φέρνει πίσω. Αν κάποιος κατορθώσει να γίνει τόσο χρήσιμο, να το κρατήσει κάποιος πάνω από 2 χρόνια, θα μπορεί να μείνει στην Ελλάδα. Γιατί σημαίνει
ότι ήρθε ένας άνθρωπος, όντως έχει κάτι να προσφέρει σε αυτή τη χώρα και εμείς τους χρειαζόμαστε αυτούς τους ανθρώπους. Σε κάθε άλλη περίπτωση, ο επαναπατρισμός δεν θα σταματιέται. Θα είναι άμεσος, με το που συμπληρώνονται 2 μήνες. Δεν είμαστε απάνθρωποι, δεν θα βουλιάξουμε ποτέ καράβι, δεν θα πειράξουμε ποτέ κανέναν άνθρωπο. Γιατί και αυτοί δεν έρχονται εδώ από καλοσύνη. Κάτι τους κυνηγάει εκεί που ζουν. Θα τους φροντίσουμε για 2 μήνες, θα τους ταΐσουμε, θα τους ποτίσουμε και θα τους δώσουμε και ένα χαρτζηλί για να γυρίσουν πίσω. Αλλά όχι εκεί. Δεν θα μείνουν εδώ. Δεν μπορεί σε μια χώρα που σήμερα μας μέτρησαν για 11 εκατομμύρια και δεν μας είπαν τα 2-3 εκατομμύρια από αυτούς οι λάθρομετανάστες. Γιατί τους απογράφαν και αυτούς χωρίς να τους ενδιαφέρει ποιοι είναι, πού μένουν και από πού έρχονται. Οι αρρώστιες στην Ελλάδα, αρρώστιες που είχαν εξαφανιστεί, φυματίωση, αρρώστιες γενετικές, σύφυλλοι κτλ. Ξαναεμφανιστήκαν. Οι πατήτιδες, AIDS. Εξολοθρεύεται ο πληθυσμό μας και ολοθρεύονται τα πάντα. Γιατί είμαστε ανθρώπινοι και το δεχόμαστε. Εγώ δεν πρέπει να του δεχτούμε. Είμαστε άνθρωποι και είναι άνθρωποι. Ο Έλληνας πάνω απ' όλα είναι άνθρωπος. Αλλά δεν μπορεί επειδή είναι άνθρωπος να τον εκμεταλλεύεσαι. Φτάνει. Ως εδώ. Τέλος η μετανάστευση. Και όταν δουν αυτά τα κυκλώματα ότι τους φέρουν εδώ, αλλά αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να μείνουν εδώ, δεν θα τους ξαναφέρουν. Θα βρουν άλλη χώρα να τους πάνε. Αλλά όχι εδώ. Υπήρχε κάποιο άλλο σκέλος στην ερώτηση που δεν απάντησα. Εθνικά ζητήματα. Βλέπουμε Σκόπια, βλέπουμε ΑΟΣ. Τα εθνικά ζητήματα. Λοιπόν, σήμερα δυστυχώς και όχι μόνο σήμερα, αυτή είναι μια παλιά ιστορία και είναι μπλεγμένα και τα πολιτικά κόμματα στην ιστορία με τα Σκόπια. Είναι ένα κρατήδιο, ένα μόρφωμα, το οποίο αποτελείται από 4-5 διαφορετικές φυλές. Μέσα σε αυτές τις φυλές υπάρχουν και Έλληνες. Βέβαια, αν στα Σκόπια πίσω ότι είσαι Έλληνας, είσαι καταδιωκόμενος, να ξέρετε, έτσι. Και αν είσαι από αυτούς που φύγαν τότε με τον εμφύλιο και παίρνει σύνταξη από εκεί, αν το νομίζεις να πεις ότι είσαι Έλληνας, σηκώνουν τη σύνταξη. Εκεί μέσα ζουν Αλβανοί, Βούλγαροι, Σλάβοι, Έλληνες, Γύφτοι, Τουρκογενείς και διάφοροι. Όλοι αυτοί σήμερα, αυτό το κρατήδιο σπουδών να ονομάζονται Μακεδόνες. Να μας κλέβουν δηλαδή την ιστορία μας. Κανείς δεν τους έχει ενημερώσει ότι όταν είσαι Μακεδόνας δεν μπορεί να είσαι τίποτα άλλο παρά Έλληνας. Δηλαδή, αν ένας Έλληνας γεννηθεί στη γη της Γερμανίας και με τον καιρό αυξηθούν και γίνουν 1 εκατομμύριο Έλληνες και πάνε και περιφράξουν μια περιοχή, θα την ονομάσουν Ελλάδα. Θα το επιτρέψει αυτό η Γερμανία, δεν κατάλαβα. Επειδή δηλαδή ζουν κάποιοι σε μια γεωγραφική περιοχή που ένα μέρος της κάποτε ήταν η αρχαία Μακεδονία, έχουν δικαίωμα να σφετερίζονται την ιστορία της και το όνομά της. Αν θέλουν να ονομαστούν Σλαβομακεδόνες, δηλαδή με την έννοια είμαστε Σλάβοι φίλοι, αλλά ζούμε στη Μακεδονία, που πάλι δεν ευσταθεί, και ήταν μικρό μέρος των Σκοπίων είναι Μακεδονία, θα μπορούσαμε να πούμε, παιδιά, δεν τα βρούμε. Όχι Σλάβο Μακεδονία ακριβώς, αλλά βγάζετε το Μακεδονία, Σλάβοι είστε. Εντάξει, έχετε και λίγο Μακεδονία γη, αλλά δεν είσαι σε καμία περίπτωση Μακεδόνες. Δεν υπάρχει αυτό το θέμα. Μακεδόνες είναι μόνο όταν είσαι Έλληνας. Δηλαδή, το Θεσσαλός τι είναι, άλλο κράτος. Ο Κρητικός τι είναι, άλλο κράτος. Αυτή είναι η διαίρεση της φυλής μας από την αρχαιότητα. Φυσικά, όταν είσαι Μακεδόνας Έλληνας, θα μπορούσαμε να τους ενσωματώσουμε. Να τους πούμε να κάνουμε δημοψήφισμα και να να τους ενσωματώσουμε. Και να είναι νόμιμα Μακεδόνες. Αν το θέλουν τόσο πολύ. Φυσικά δεν θα ανεχτούμε σε καμία περίπτωση ούτε Μεγάλους Αλεξάνδρους, ούτε αλλοδρόμια με ελληνικά ονόματα που πάνε σε άλλες καταστάσεις, ούτε τίποτα. Επίσης για την Τουρκία. Θα σας πω κάτι που δεν το έχετε ξανακούσει, ίσως να πείτε και λίγο χαζό έτσι που τα ακούτε τώρα, αλλά πάω να το τεκμηριώσω, απλώς δεν θέλω να φάω τον χρόνο μας εκεί. Ποτέ δεν κάναμε προπαγάνδα ούτε για την Τουρκία, ούτε για τα Σκόπια, ούτε για τη Βουλγαρία, γιατί ξέραμε και εμείς στη Βουλγαρία ζουν πάρα πολλοί Έλληνες που είχαν χωριστεί τότε με την Εξαρχία κτλ. Όπως επίσης και στη Βόρειο Ήπειρο, που σταματήσαμε τότε με Βόρειο Ήπειρο, εγώ στο στρατό δεν ήξερα Βόρειο Ήπειρο, τραγουδούσαμε και τραγουδάκια για τότε, φαντάζομαι πολλοί από εσάς, και μάθαμε ξαφνικά επισημίδι ότι η Βόρειος Ήπειρος δεν υπάρχει, είναι Νότιος Αλβανία. Ξεχάσαμε τη συνθήκη του 2014 που υπέβαλε στους Αλβανούς η Βόρειος Ήπειρος να είναι μια ανεξάρτητη περιοχή μέσα στην Αλβανία και να διοικείται από Έλληνες. Και δεν το εκδικήσαμε ποτέ. Γι' αυτό υπήρχε το επόλεμο. Το οποίο κατήργησε ο Παπανδρέου και μετά ο Σαμαράς έκανε ό,τι έκανε ο γελίος. Λοιπόν, δεν είπαμε λοιπόν ποτέ στους Τούρκους, δεν το διακοιταχτείτε στο καθρέφτη. Οι Τούρκοι ήταν Μογγόλοι στην καταγωγή. Από τη Μογγολία κατεβήκαν. Δεν ήταν καν φιλοί. Ονομαζόταν Σελτζούκοι και Οθωμανοί, ξέρετε από τι. Όχι από το χωριό τους. Από τον αρχηγό τους. Ήταν δηλαδή μια μάζα ανθρώπων, δεν ξέρουμε πώς, 100-200 χίλιοι, οι οποίοι ονομαζόταν σύμφωνα με τον αρχηγό. Και όταν τους Οθωμανούς Τούρκους τους έλεγες Τούρκους, το θεωρούσαν Βρισιάν. Σήμερα όμως φτάσαμε οι Τούρκοι σήμερα να είναι ένα ισχυρό κράτος, να έχουν 2 τρομερούς ηγέτες που πρέπει να τα αναγνωρίσουμε, γιατί μόνο έτσι μπορεί να πολεμήσει τον αντίπαλο σου, τον Ερντογάν και τον Υπουργό Εξωτερικών που είναι τον Καβούτογλου, οι οποίοι κάνουν την Τουρκία μια υπερδύναμη.
σε βάρος της Ελλάδος και των κυρίαρχων γύρω κρατών, που η πολιτική μας εδώ είναι ανάξιη. Και πολύ λίγοι για αυτό το έργο που έχουν να επιτελέσουν. Θα έπρεπε λοιπόν να πούμε στους Τούρκους, παιδιά, εσείς η καταγωγή σας είναι ελληνική καταγωγή. Μπορεί να έχετε επιλέξει να λέγεστε Τούρκοι, αλλά η καταγωγή σας είναι ελληνική. Και κοιτάξτε όταν παίζουμε μπάλα, ποιος μαζί Τούρκος και ποιος Έλληνας. Μπορεί να σου ξεχωρίσετε φοράει φανέλες. Τα σίδερα, αυτά τα περιβόητα που μας έρχονται για άλλους λόγους βέβαια. Έχετε δει κανένα Τούρκο Μογγόλο εκεί μέσα. Από πού και σου Μογγόλοι. Κάναμε όμως ποτέ προπαγάνδα. Όχι για να τους κάνουμε Έλληνες. Για να τους κάνουμε να σκεφτούν αν είναι Έλληνες. Αν στην καταγωγή τους δηλαδή είναι διαφορετικό από αυτό που πιστεύουν ότι είναι. Το κάναμε το ίδιο με τους Σκοπιανούς, το κάναμε το ίδιο με τους Βούλγαρους. Υποστηρίξαμε αυτά τα σύνορα της Ελλάδος που η Σκοπιανή τηλεόραση κάνει προπαγάνδα εδώ και 50 χρόνια για το ραδιόφωνο και έχουμε αφήσει εμείς τους ακρίτες μας εκεί έρμεα στην προπαγάνδα των Σκοπίων, έρμεα στην προπαγάνδα της Τουρκίας. Που παλιά πηγαίναμε όταν δούλευα σαν πολιτή στον Εύρο και μετά το βουνό που πήγαινε για την Αλεξανδρού που λέμε μόνο τουρκικά κανάλια και τουρκικές τηλεοράσεις. Κάναμε ποτέ αγώνα για αυτά. Εμείς δεν θα τα αφήσουμε έτσι. Όχι, πόλεμο δεν θα κάνουμε. Υπάρχουν άλλοι τρόποι να πολεμήσεις σήμερα. Υπάρχουν τόσα μέσα ενημέρωσης, τόσοι τρόποι για να αντισταθείς που δεν χρειάζεται να κάνεις πόλεμο. Δεν χρειάζεται με τα όπλα δηλαδή. Τα κερδίζεις διαφορετικά τα πράγματα, αλλά πρέπει να αγωνιστείς. Κάποιος άλλος? Συγγνώμη, σας κουράζω με μακροσφαιρείς έτσι αναλύσεις, αλλά δεν μπορώ να πεις και με δύο κουβέντες. Πρέπει να πεις κάτι παραπάνω. Μικρόφωνο. Για να πούνε και άλλοι, όχι τίποτα άλλο. Θα ήθελα λιγάκι να μας πείτε αν και κατά πόσο είναι εύκολο τα όρια που αυτή τη στιγμή τρώνε τη σάρκα της Ελλάδος να τα πείσετε ή να τα διώξετε. Θεωρώ ότι ο δικοματισμός δεν είναι το μόνο πρόβλημα που θα αντιμετωπίσετε. Τα συμφέροντα είναι πάρα πολύ μεγάλα και υπάρχουν άπειρα κράτη τα οποία θέλουν να φάνε κάτι από εμάς αυτή τη στιγμή. Πόσο εύκολο να τους πείσετε και αυτούς ή να τους διώξετε, έτσι ώστε να μην διεκδικήσουν κάτι περισσότερο όταν θα βγουν στην εξουσία. Τίποτα δεν είναι εύκολο. Σε αυτή τη ζωή τίποτα δεν χαρίζεται. Ούτε από τη μαμά στον παπά. Τίποτα δεν χαρίζεται. Για όλα υπάρχουν ανταλλάγματα και υπάρχουν αγώνες. Το κακό με την Ελλάδα τα τελευταία 7 χρόνια είναι ότι δεν διεκδικούμε τίποτα. Ενώ όλοι οι άλλοι διεκδικούν από εμάς ό,τι περνάει από το μυαλό σας. Γη, είδωρ, ελευθερίες, δικαιώματα, τα πάντα. Και μου πει, είναι ο Κώδης, είναι 2 μέτρα, είναι και λίγο λεπτός, είναι μπρατσαράς, έχει ένα όπλο στο χέρι και μου λέει: ξέρετε, μεγάλο, το μπαλκόνι είναι δικό μου. Το καταλαμβάνω εγώ. Από αύριο δεν θα βγαίνει στο μπαλκόνι. Αν το κάνω όχι μόνο στο δικό μου μπαλκόνι, αλλά και στο δικό σας μπαλκόνι. Επειδή είναι σωματαράς και ψηλός, θα τον αφήνατε έτσι. Θα κάνατε την πάπια μέχρι να μπείτε μέσα, να πάρετε ένα μαχαίρι, ένα κουζινομάχαιρο, ένα κυνηγητικό όπλο, δεν ξέρω τι. Και μετά θα το βαρούσατε. Δεν θα το επιτρέπατε. Γιατί αν το επιτρέψετε και πάρει το μπαλκόνι, όπως έκανα με τα ίμια οι Τούρκοι, μετά θα ζητήσει το σαλόνι. Μετά θα προχωρήσει την κρεβατοκάμαρα. Και στο τέλος θα πάρει και τη γυναίκα μας. Οι Τούρκοι λοιπόν, οι Σκοπιανοί, οι Βούλγαροι, οι Αλβανοί, με τους Τσάμιδες στο περιβόητο ζήτημα αυτό, έχουν μάθει τον κόλπο. Οι Έλληνες πολιτικοί δεν διεκδικούν τίποτα. Δεν έχουν καμία επίσημη θέση. Είναι έτοιμοι να τα παραδώσουν όλα αρκεί να κρατήσουν την καρέκλα τους. Δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Και τι κάνουν? Διεκδικούν. Διεκδικούν ό,τι μπορούν περισσότερο. Η μόνη τους σκέψη είναι ζητάμε 2 για να πάρουμε 1. Και στο τέλος παίρνουν μισό. Και την επόμενη φορά θα ξαναπάρουν άλλο μισό. Και αυτό έχει συμβεί κατά κόρο και το θυμάστε και εσείς ιστορικά. Μετά τα ίμια μας ζητήσαν τη Γάουθο. Αν είναι δυνατόν. Και σήμερα ο Νταβούτογλου πριν λίγες μέρες, πριν λίγο καιρό, ήρθε και είπε ότι το Καστελόριζο ανήκει στη Μεσόγειο. Δεν ανήκει σε κάποια χώρα. Και το χειρότερο, δεν ξέρω να το προσέξετε, γιατί τα μέσα μαζικής ενημέρωσης πέρασε έτσι. Οι Τούρκοι συμφωνήσαν με τη ΣΕΒ να κάνουν γεωτρήσεις. Πού? Πού έχει ορίσει η Τουρκία ΑΟΣ και εμείς δεν το ξέρουμε? Με ποιους όρισε ΑΟΣ? Ποια είναι η θέση των ελληνικών κομμάτων? Για να το πετύχουν αυτό οι Τούρκοι τι κάνανε? Όταν η Κύπρος που όρισε όντως ΑΟΣ με το Ισραήλ και με την Αίγυπτο ξεκίνησε τις γεωτρήσεις, οι Τούρκοι απειλούσαν θεούς και δαίμονες. Στέλνανε αεροπορία, στέλνανε ναυτικό, λέγανε θα γίνει πανικός. Εμείς ακόμα αγοράζαμε. Όταν ρωτήθηκε ο κύριος Παπαντρέου, εδώ μέσα στο λιμάνι, στη συνέντευξη τύπου, τι θα κάνει για αυτό το θέμα, δεν απάντησε. Ποιο ήταν όμως το ζήτημα των Τούρκων, να σταματήσουν τη γεώτρηση των Ισραηλιτών που δεν μπορούσαν να το κάνουν έτσι κι αλλιώς? Όχι. Απλώς ήταν να κάνουν δικές τους γεωτρήσεις για να μην τους ενοχλήσει κανείς, και αυτό κάνουν σήμερα.
και ακούσαμε κάτι άλλο τραγελαφικό, που μιλάμε για δικαιώματα. Είπε ο Παπαδήμας μέσα στη Βουλή, ακόμα δεν ήρθε, ότι θα τρυπήσουμε κάτω την Κρήτη. Το ίδιο είπε και ο Παπαδέρος τελευταία του ομιλία πριν πάρει ψήφο εμπιστοσύνη. Και λίγο πριν είπε θα τρυπήσουμε και στο Ιόνιο. Και πώς το κάνει αυτό. ΑΟΣ δεν έχουμε ορίσει. Το ΙΓΜΕ, τον υπεύθυνο φορέα για τις έρευνες στην Ελλάδα δηλαδή, τον κλείνει. Τα ελληνικά πετρέλαια τα πουλάει. Και αν υποθέσουμε ότι όντως έχει τόσο θάρρος και είναι τόσο θρασής, και όντως θα κάνει γεωτρήσεις χωρίς να ορίσει ΑΟΣ, ποιος θα ελέγξει τις ιδιωτικές εταιρείες που θα έρθουν να κάνουν τις γεωτρήσεις. ΙΓΜΕ, νέμα, δεν υπάρχει. Ελληνικά πετρέλαια έχουν πουληθεί. Ποιος θα κάνει τον έλεγχο των εταιριών, ποιος θα βάλει τους όρους και τα όρια. Η πολιτική μας δυστυχώς, λυπάμαι που το λέω, πραγματικά λυπάμαι, γιατί η ζωή δεν χρειάζεται να είμαι εγώ τώρα εδώ, είναι μικρότερη των περιστάσεων. Πολύ μικρότερη. Σχεδόν ανύπαρκτη. Αλλά εμείς δεν ήμασταν εύθυνοι. Όταν εγώ δείχνω τον άνθρωπο απέναντί μου, τα 3 δάχτυλα δείχνουν εμένα. Εμείς τους επιτρέπουμε να είναι εκεί πάνω και να μας κυβερνάνε τον τρόπο που μας κυβερνάνε. Γιατί ακόμα και σήμερα αυτή η αίθουσα δεν είναι γεμάτη. Ακόμα και σήμερα που η Ελλάδα καταδυναστεύεται, που οι άνεργοι έχουν ξεπεράσει κάθε όριο, που εμείς θέλουμε στο εξωτερικό πλέον χιλιάδες ανθρώπους, νέους εξειδικευμένους επιστήμονες, για να δώσουν τα φώτα τους και τη ζωή τους στο εξωτερικό, αυτή η αίθουσα δεν είναι γεμάτη. Και δεν το λέω γιατί κάνουμε κάτι παραπάνω από ό,τι κάνουν άλλα κόμματα. Το λέω γιατί θα έπρεπε όλοι μας να ενδιαφερόμαστε και σε ευχαριστώ που ήρθατε, το λέω με τους παρευρισκόμενους. Θα έπρεπε όλοι μας να ψάχνουμε λύσεις. Να ψάχνουμε λύσεις για να απαλλαγούμε από αυτό το βραχνά, από αυτή την αλητία που έχει αρχίσει στην πολιτική μας ζωή. Τουλάχιστον ας σκεφτούμε όταν πάμε να ψηφίσουμε τι πρέπει να κάνουμε. Ας μην τους επιτρέψουμε να κάνουν τα ίδια. Παρακαλώ. Κάποια άλλη ερώτηση. Ο κύριος εκεί εδώ. Αντώνη πάνω, ο κύριος. Είναι και ο κύριος. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Να σας συγχαρώ όλη την ομάδα για αυτό το τόλμημα. Διάβασα με πολύ μεγάλη προσοχή το site σας και μπορώ να πω ότι θα μπορούσα να σας κάνω πάρα πολλές ερωτήσεις. Ό,τι θέλετε. Έτσι, να περιοριστώ σε κάποιες επισημάνσεις, κάποια πράγματα. Μου άρεσε πολύ ο μέανδρος που επιλέξατε σαν σύμβολο και προσπαθώ να σκεφτώ για ποιο λόγο είμαστε εδώ. Όχι μόνο οι παρευρισκόμενοι, αλλά και η ίδια η χώρα. Βλέπω το Ελλήνων δεσμός και σκέφτομαι ότι είμαστε ένας λαός που ξυπνούσαμε μόνο όταν δεν βλέπαμε ότι υπάρχει η αυριανή μέρα. Εγώ πάντα πίστευα ότι οι γονείς, οι άνθρωποι της ηλικίας σας, εγώ είμαι στις 37, είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, έχω αφήσει τη λύση του δημοσίου, γιατί κάποια πράγματα που μας συμβαίνουν είναι αυτά που επιλέξαμε εμείς. Δεν φταίνε πάντα κάποιοι άλλοι. Η 21η Ιουλίου υπογράφηκε στο μνημόνιο εκείνης της μέρας, για πρώτη φορά από μια χώρα, όπως η Ελλάδα, υπογράφηκε πράγματι εξασφάλιση. Και για όσους ξέρουν τραπεζικούς όρους, ξέρουν ότι ήταν η πέμπτη δόση, παραχωρήσαμε κυριολεκτικά δικαιώματα. Αυτό δεν το φανέρωσε κανένας. Για αυτούς τους λαθρομετανάστες που υπάρχουν εδώ πέρα, όπως πολύ ωραία είπατε, που βρήκαν τις $2.000 ο καθένας. 40 δισεκατομμύρια δολάρια πήραμε το 1993 για να έρθουν κάποιοι κύριοι από τη Βαλτική. Αν θέλετε όμως, προχωρήστε στην ερώτηση. Θέλω να ρωτήσω 4 πραγματάκια. Πρώτον, αν πιστεύετε ότι η Ελλάδα έχει μία λύση με την περίπτωση να υιοθετήσει κάποιο άλλο νόμισμα. Να αποχωρήσει μόνη της από το ευρώ, να κάνει ένα άνοιγμα σε κάποιες άλλες αγορές και να δεχτεί ένα άλλο νόμισμα. Να απαντήσω πρώτα στο είναι μεγάλο και θα ξεχάσω τα υπόλοιπα 3. Θα μου πείτε. Θα τα χάσω τελείως. Μου δίνετε μια ευκαιρία να πω πρώτη φορά σε εσάς επίσημα κάτι που συζητάμε εδώ και αρκετό καιρό και με τους συνεργάτες μας και με κάποιους επιστημονικούς φίλους, επιστήμονες φίλους που έχουν και ασχολούνται με τα οικονομικά. Θα ξεκινήσω όμως από κάτι που είδαμε στην τηλεόραση προχθές. Ο Παπαχελάς είχε καλεσμένους κάποιους αναγνωρισμένους επιστήμονες Έλληνες που είναι σε όλο τον κόσμο επάνω σε οικονομικά θέματα. Εκεί λοιπόν είδαμε ότι οι 2 από τους 5 λέγανε να επιστρέψουμε στη δραχμή και οι 3 από τους 5 ότι πρέπει να μείνουμε στο ευρώ. Και οι 2 όμως είχαν μια κοινή συνισταμένη. Και τα 2 θα μας οδηγήσουν στην καταστροφή. Η δραχμή σε μια προσωρινή καταστροφή 2-3 ετών, το ευρώ σε μια μελλοντική καταστροφή και σε έναν αργό θάνατο. Αλλά έχουμε και την ελπίδα, λέγανε, ότι επειδή μας ορίζουν οι Ευρωπαίοι, θα κάνουμε κάποια αλλαγή στο σκεπτικό μας. Σήμερα θα ακούσετε μια πολύ διαφορετική πρόταση. Δεν έχει ξαναγίνει, δεν έχει εφαρμοστεί πουθενά. Την έχουμε συζητήσει με κάποιους ανθρώπους
των οικονομικών, γιατί εμείς δεν είμαστε των οικονομικών, είμαστε επαγγελματίες που μπορούμε να διαχειριστούμε τα οικονομικά μας, αλλά δεν είμαστε των οικονομικών. Και οι δύο περιπτώσεις προηγούμενες, είτε μείνουμε στο ευρώ, έτσι έως θα χρεοκοπήσουμε και το πιθανότερο να μας βγάλουν και από το ευρώ και να μείνουμε στη δραχμή από μόνοι μας, μόνο επειδή αυτό γίνεται αργά και σταθερά, ο θάνατος που θα επέλθει θα είναι και οδυνηρός και σκληρός και μακροχρόνιος. Η λύση του να πάμε στη δραχμή θα έχουμε ένα προσωρινό θάνατο 2-3 ετών και μετά θα πάμε σε ανάκαμψη θεωρητικά. Ο λόγος που γίνονται αυτά είναι ότι έχουμε εξωτερικό δανεισμό και κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα πρέπει να δανειζόμαστε χρήματα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δυστυχώς δεν ξέρουμε τα οικονομικά του κράτους ποια είναι ακριβώς, ούτε τα δηλώνει ποτέ κανένας. Θα πρέπει να το κάνουμε με έναν διαφορετικό τρόπο. Να κάνουμε δηλαδή έναν εσωτερικό δανεισμό. Και η πρωτοτυπία δεν βρίσκεται εδώ. Η πρωτοτυπία βρίσκεται στο εξής. Αυτό που θα πρέπει να είναι η επικεφαλίδα της συζήτησης που θα κάνουμε τώρα, αυτό που θα σας πω δηλαδή, σε 5 λεπτά όμως για να μην μακρηγορήσω, υπάρχει μια επικεφαλίδα, εμπιστοσύνη. Θα πρέπει δηλαδή η νέα κυβέρνηση που θα εφαρμόσει αυτό που θα σας πω τώρα να έχει κερδίσει την εμπιστοσύνη του λαού και ο λαός να την εμπιστευτεί. Σύμφωνα με τη συνθήκη του Μάστριχτ, δεν έχουμε δικαίωμα να τυπώσουμε δικό μας νόμισμα όσο είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το δικαίωμα αυτό το έχει μόνο η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και ο εκπρόσωπός της εδώ, η Τράπεζα της Ελλάδος, η οποία φυσικά δεν είναι η Τράπεζα της Ελλάδος, όπως πολύ γνωρίζετε, είναι η Ιδιωτική Τράπεζα. Ποιος έχει τον έλεγχο ενός κράτους? Αυτός που ελέγχει την οικονομία του, αυτός που ελέγχει το χρήμα του. Το πρόβλημα της αγοράς σήμερα είναι πρόβλημα ρευστότητος. Τι κάνανε οι τράπεζες? Μας δώσανε δάνεια, πάρα πολλά δάνεια, όσα δεν θέλαμε. Διακοπές θέλετε, πάρτε δάνειο. Αυτοκίνητο θέλετε, πάρτε δάνειο. Όχι δάνεια δουλειές, δάνεια για διακοπές. Και ξαφνικά σταματά τα δάνεια και λέει φέρτε το χρήμα πίσω. Οι τράπεζες όμως δανείζουν 10 φορές πάνω, έχουν το δικαίωμα να δανείζουν 10 φορές πάνω το χρήμα που έχουν, ας πούμε, στις αποθήκες τους. Άρα λοιπόν, μας δανείσανε 10 φορές επάνω τα χρήματα που θεωρητικά είχαν. Και τώρα τι μας θα δάνει πίσω? Αυτά τα 10 φορές επάνω χρήματα να τους τα πάμε πίσω σε πραγματικά χρήματα, τα οποία δεν τυπωθήκαν όμως ποτέ. Δεν υπάρχουν. Και αφού δεν υπάρχουν, πού θα βρούμε να τα δώσουμε? Είναι σχήμα οξύμορο. Δεν υπάρχει θέμα να το δώσουμε και δεν υπάρχει θέμα να ξεχρεώσουμε. Θα καταλήξουν να μας πάρουν την ιδιωτική και κρατική περιουσία και εμείς πάλι θα χρωστάμε. Αυτό λοιπόν που θα έπρεπε να κάνουμε κατά τη γνώμη μας είναι να τυπώσουμε ένα νέο χρήμα. Το οποίο όμως δεν θα ονομάζεται χρήμα. Και τι είναι αυτό που κάνει το χρήμα χρήμα και έχει αξία? Είναι η αναγνώριση που έχει μεταξύ των μελών μιας κοινωνίας ότι αποτελεί μια μονάδα, μια συγκεκριμένη αξία και βάσει αυτής της μονάδας γίνονται συναλλαγές. Θα τυπώσουμε λοιπόν ένα ομόλογο και όχι χρήμα με πολύ χαμηλό επιτόκιο για να μην είναι δελεαστικό για να το αποθηκεύει κάποιος, και αυτό το ομόλογο θα πρέπει να ορίσουμε μεταξύ μας λόγω εμπιστοσύνης ότι θα το κυκλοφορούμε στην αγορά για να κάνουμε συναλλαγές. Το ομόλογο αυτό θα είναι 1/1 με το ευρώ. Γιατί δεν πρέπει να μπερδέψουμε τον κόσμο με συναλλαγματικές ισοτιμίες και όλα τα παρόμοια και δεν πρέπει να σκεφτούν οι ξένοι, οι δανειστές μας, ότι εμείς βρήκαμε ένα νομικό σκαλοπάτι για να τυπώσουμε χρήμα. Γιατί έτσι θα μας απορρίψουν. Βγάζουμε λοιπόν το ομόλογο με πολύ χαμηλό επιτόκιο, πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχει αποθυσάβεση, αλλά κυκλοφορεί στην αγορά. Το ρίχνουμε στην αγορά σε ποσότητες που θα οριστούν από ειδικούς, γιατί εγώ δεν μπορώ να γνωρίσω την ποσότητα τώρα, για να μην δημιουργήσουμε αντίθετα πράγματα από αυτά που έχουμε σήμερα. Και αυτό το τι θα δημιουργήσει? Θα δημιουργήσει την εξής κατάσταση. Το ομόλογο, οι πρώτοι που θα το δεχτούν θα είναι οι ελληνικές επιχειρήσεις που παράγουν ελληνικά προϊόντα. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα μπορούν να αγοράζουν και αυτοί, ας πούμε, ο μανάβης στις ντομάτες, αυτός που έχει τις ντομάτες να αγοράζει το σπόρο τον ελληνικό πλέον, θα πρέπει να καλλιεργήσει το χωράφι του με τον τρόπο του πατροπαράδοτο που ήξερε, να πάρει κοπριά να ρίξει λίπασμα, να μην αγοράζει εισαγόμενα λιπάσματα. Και με την ίδια αξία του χρήματος να κάνει κύκλο μέσα στην αγορά και να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Δημιουργώντας θέσεις εργασίας, δημιουργούμε πλούτο. Δημιουργώντας πλούτο, ανεβάζουμε την αξία, την υπεραξία της χώρας. Σταματάμε να δανειζόμαστε το εξωτερικό και αρχίζουμε να αποπληρώνουμε τα χρέη μας. Το ευρώ δεν το αποκλείω από την κυκλοφορία. Απλώς, επειδή το ευρώ θα πρέπει να το χρησιμοποιήσουν οι εισαγωγές, γιατί εκεί θα δημιουργηθεί το μεγάλο πρόβλημα, γιατί όταν κάποιος παίρνει ομόλογο, δεν θα έχει καμία αξία για μια χώρα σαν την Τουρκία, ας πούμε, που κάνουν πολλές εισαγωγές από εκεί, για να εισάγουμε την Τουρκία πράγματα. Άρα θα αναγκαστούμε να ξαναπαράγουμε έπιπλα, θα αναγκαστούμε να ξαναπαράγουμε μηχανήματα. Και μη σας φαίνεται περίεργο να σας πω ότι είχαμε αυτοκινητοβιομηχανίες που κλείσαμε. Opel, Fiat, Pony,
Να σας πω ότι είχαμε εταιρείες ηλεκτρικότητες κλείσαμε, η Ζόλα, πίτσος που εξαγοράστηκε. Να σας πω ότι η Ελλάδα δεν στερείται από τίποτα, ούτε από πρώτες ύλες. Τα λίγα πράγματα που θα χρειαστούμε, όπως είναι τα καύσιμα, γιατί εκεί είναι ένα βασικό πρόβλημα, έχουμε τα ευρώ, γιατί η Ελλάδα είναι συναλλαγματοφόρος χώρα. Η βασική της πηγή εσόδου είναι ο τουρισμός και η ναυτιλία. Εάν λοιπόν ταυτόχρονα με αυτό το όμολογο αλλάξουμε τους κανόνες της εμπορικής ναυτιλίας και κάνουμε τους Έλληνες υποκριστές να γυρίζουν τα καράβια τους στην ελληνική σημαία, τα πράγματα αλλάζουν. Ξαφνικά θα έχουμε ζήτηση για αξιωματικούς και υποαξιωματικούς που θα επανδρώσουν αυτά τα πλοία. Θα έρθει χρήμα. Θα πληρώσουν ένα ελάχιστο φόρο, ελάχιστο πραγματικά και κυριολεκτικά, γιατί να φέρουν τα καράβια τους εδώ. Τυπικό. Για να μην λένε οι Ευρωπαίοι εταιροί μας ότι εμείς δεν έχουμε φόρους. Άρα λοιπόν, αυτό που σήμερα ακούτε έτσι για πρώτη φορά, και ίσως όταν το σκεφτείτε μετά θα βρείτε κάποια σημεία που φαίνονται ότι το ρωτάνε. Είναι πρωτοποριακή λύση. Θα πρέπει όμως να σας πω και κάτι ακόμα. Στην περίπτωση της Ελλάδος δεν υπάρχουν δοκιμασμένες λύσεις. Είμαστε ένα πειραματόζωο αυτή τη στιγμή. Αυτό που έχει γίνει στη χώρα δεν έχει ξανασυμβεί σε καμία χώρα του κόσμου, ούτε στην Αργεντινή. Δεν υπάρχει παρόμοιο περιστατικό πουθενά. Άρα, οποιαδήποτε λύση θα δοκιμάσουμε είναι πειραματική. Το μόνο που ξέρουμε σίγουρα ότι αν είναι έτσι πως είμαστε, πάμε σε χρεοκοπία. Η χρεοκοπία, τα αποτελέσματά της, τα πρώτα θα είναι οδυνηρά, αλλά κάποια στιγμή θα έρθουμε. Με τον τρόπο που προτείνουμε εμείς, με αυτό το όμολογο εμπιστοσύνης, τη μονάδα που θα συμφωνήσουμε όλοι μαζί οι Έλληνες ότι να αποδεχόμαστε σαν μέσο συναλλαγής, γλιτώνουμε αυτή την περίοδο καχεξίας. Δυναμώνουμε ταυτόχρονα την οικονομία μας. Γιατί την αναγκάζουμε να παράγει και μετά ή μένουμε στα ίσια στο ευρώ ή φεύγουμε και πάμε σε μια δυνατή δραχμή που δεν χρειάζεται να υποτιμηθεί. Χώρα που δεν ελέγχει το νόμισμά της, χώρα που δεν ελέγχει την οικονομία της, είναι χώρα σκλάβος των τραπεζών. Σχεδόν κανένα κράτος δεν έχει δικαίωμα να τυπώνει χρήμα. Ούτε η Αμερική. Η ΦΕΔ είναι η ιδιωτική τράπεζα. Εκβιάζει την Αμερικανική κυβέρνηση. Όπως κάνει και η Τράπεζα της Ελλάδος. Ο κύριος Προβόπουλος, για μένα, ο οποίος πρέπει να πάει στη φυλακή και μάλιστα για πάρα πολλά χρόνια, μέχρι να ξεχάσει τι σημαίνει ήλιος, ήταν αυτός που ξεκίνησε μαζί με τον Παντρέου το παιχνίδι του CDS. Δηλαδή, ας το κάνουμε έτσι λίγο περιπαικτικά, αν έχω γνωστό που έχει λότο, το παίρνω τη λότο και λέω εσύ, βάλε μου τα 6 νούμερα. Την άλλη μέρα το ξαναπαίρνω, βάλε μου τα 6 νούμερα, βάλε μου τα 6 νούμερα, αλλά ανεβάζω το ποσό. Επειδή δεν έχει εμπιστοσύνη λοιπόν, θεωρεί ότι θα πάρει τα λεφτά του. Αυτόν τον αέρα τον είχαν και αυτοί που παίζανε τα CDS των 3 ημερών. Ο Προβόπουλος, όταν ξεκίνησε αυτή η κατηφόρα της Ελλάδος, αυτόν τον αέρα τον έκανε 10 ημέρες. 10 απίστευτες μέρες. Έδωσε το δικαίωμα δηλαδή σε αεριτζίδες και αλήτες της οικονομικής πολιτικής να κερδοσκοπούν εις βάρος της χώρας. Μέσα σε αυτούς φημολογείται, και μάλιστα ο κύριος Καμένος το πήγε στη Βουλή, ότι είναι η οικογένεια του πρώην Πρωθυπουργού. Σε αυτούς που οικονόμησαν πολλά λεφτά από την καταστροφή της χώρας. Φημολογείται και το λέει ο Καμένος, όχι εγώ. Αν λοιπόν πάμε σε ένα δικό μας έλεγχο της οικονομίας, τα πράγματα αλλάζουν. Αν μπορώ να πάω δηλαδή και να αγοράσω, δημιουργώ κίνηση. Σήμερα η ακινησία σκοτώνει την αγορά. Η έλλειψη ρευστότητος. Και όσο μας βάζουν φορολογικά μέτρα, όσο μας βάζουν χαράτσια, τόσο η αγορά θα πηγαίνει προς το χειρότερο και τόσο θα μηδενιζόμαστε. Βέβαια, από μόνο το αυτό δεν λέει τίποτα. Πρέπει να αλλάξουμε και το φορολογικό σύστημα ταυτόχρονα και να αλλάξουμε και τις συνθήκες με τον τουρισμό μας, με την ναυτιλία μας, τα βασικά που μας δίνουν έσοδα. Δεν θα μιλήσω ούτε για πετρέλαια, ούτε για ορυκτά που έχουν τεράστια και πολύτιμα στη χώρα μας, γιατί αυτά θέλουν κόπο, χρόνο, υποδομές. Υπάρχει λύση, ναι. Και η λύση για μας είναι αυτή. Θέλω να προχωρήσω στη δεύτερη ερώτηση σας. Το δεύτερο είναι κάτι το οποίο μάλλον το συμπληρώσατε εσείς. Έχω ακούσει για αυτό το περιβόητο ομόλογο μια τέτοια απόπειρα έγινε στο Βέλγιο. Με ένα εσωτερικό πατριωτικό ομόλογο. Εκεί ήταν δανεισμός καθαρά. Όπως το ονομάσαμε. Δεν ήταν για να διακινηθεί το νόμισμα ανάμεσα στον κόσμο. Αυτό που προτείνουμε εμείς δεν έχει γίνει πουθενά στον κόσμο. Ποτέ. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω. Ανατρέχοντας την ιστορία, βλέπουμε ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα που αναπτύχθηκε πάντα μέσα από τη θάλασσα. Είμαστε μια πλούσια χώρα και γι' αυτό όλοι προσπαθούν να μας ελέγξουν. Για ποιο λόγο δεν στρεφόμαστε στα απλά πράγματα? Ζούμε σε μια πόλη η οποία θα μπορούσε να είναι το Μονακό των Βαλκανίων. Και όμως δεν έχουμε απλά πράγματα. Αυτά είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Δηλαδή, ό,τι και να συζητήσουμε εδώ σήμερα, εμείς έχουμε πρόγραμμα για αυτό το πράγμα. Αν πείτε, ας πούμε, ένα βασικό θέμα που δεν το αναφέρει κανένας, αλλά είναι από τα βασικότερα σήμερα και μάλιστα τα σημαντικότερα αύριο, τα τρόφιμα. Σήμερα βάζουν τους αγρότες μας, και επειδή έχουν κάποιους αγρότες εδώ μέσα, το ξέρουν,
να καλλιεργούν μεταλλαγμένα προϊόντα. Τα προϊόντα αυτά τα μεταλλαγμένα, δεν λέω με κακή έννοια, είναι γενετικά τροποποιημένα προϊόντα. Δηλαδή, παίρνει το σιτάρι που είχε η Ελλάδα εδώ και 10.000 χρόνια και έχει προσαρμοστεί στις συνθήκες, το παίρνει ο Ολλανδός, επεμβαίνει στο DNA του, αλλάζει το DNA και το σιτάρι αυτό αυτόματα αποκτά πνευματικά δικαιώματα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εσύ δεν μπορεί να δημιουργήσει πόρους από αυτό το σιτάρι για να φυτέψει, ακόμα και αν γίνεται. Γιατί αν το κάνει, η εταιρεία μπορεί να σου κατασχέσει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν οι περισσότεροι σπόροι, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο, προέρχονται από δύο χώρες: Ολλανδία και Ισραήλ. Μας επιδοτούν για να ξυλώσουμε τα πατροπαράδοτα μπέλια μας. Μας επιδοτούν για να ξυλώσουμε τα δέντρα που ανέκαθεν είχαμε, είτε είναι ροδάκι, είτε είναι οτιδήποτε, στην Ελλάδα και να βάλουμε καινούργιες καλλιέργειες. Γιατί έτσι χάνεται ο σπόρος. Η Ελλάδα δεν έχει πολιτική σπόρων. Παρόλο που είμαστε η χώρα που έχει το ευνοϊκότερο κλίμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για να τους ταΐσουμε όλους και να τους χορτάσουμε, δεν έχουμε πολιτική σπόρων. Μέσα λοιπόν στο δικό μας πρόγραμμα είναι να φτιαχτεί ένας οργανισμός, ο οποίος θα είναι αυτός που θα διαχειρίζεται τους σπόρους. Όχι μόνο θα αποθηκεύσει και θα κρατήσει τους πατροπαράδοτους σπόρους που δεν έχουν δικαιώματα, αλλά θα κάνει και έρευνα ο ίδιος επάνω στους σπόρους για να πουλάμε εμείς στις άλλες χώρες και όχι άλλες χώρες σε εμάς. Και τα τρόφιμα σε λίγα χρόνια, σήμερα ακούγεται ανέκδοτο, αλλά σε λίγα χρόνια θα είναι σπάνια. Δεν θα σας επιτρέπετε ούτε στην αυλή σας να βάλετε ντομάτες. Σήμερα ακούγεται αστείο, αλλά οι ντομάτες που τρώμε όλες έχουν δικαιώματα. Και όταν κάποιος τις βλέπει εκεί θα μπορεί να τις κατασχέσει. Ήδη υπάρχει ένα site, Περλίτης λέγεται, είναι μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι έχουν ξεκινήσει και μαζεύουν πατροπαράδοτους σπόρους, τους αποθηκεύουν και τους διακινούν μεταξύ τους. Άρα λοιπόν είναι όλα θέμα απόφασης πολιτικής. Γι' αυτό πρέπει να αλλάξουν τα πράγματα. Γιατί κανείς από αυτούς που είναι πάνω δεν ζει ανάμεσά μας. Ζει σε άλλους κόσμους. Στα παιδιά που πάνε σε άλλα σχολεία. Έχει άλλους στόχους. Το επάγγελμά του των περισσότερων είναι πολιτικός. Τι επάγγελμα αυτό, δεν κατάλαβα. Πολιτικός εκλέγεσαι, δεν γεννιέσαι. Και αν κάποια στιγμή ο κόσμος δεν θέλει, πάντα δεν είσαι πολιτικός. Τι δουλειά θα κάνεις όταν σταματήσεις να είσαι πολιτικός? Βλέπουμε το Φλωρίδη. Ξαναγίνεται πολιτικός. Δεν έχει άλλη δουλειά να κάνει. Δηλαδή τόσο χρόνια στην κυβέρνηση δεν μας έσωσε. Τώρα θα είναι μόνο να μας σώσει. Από τι? Από τον εαυτό του. Δηλαδή, έχουμε καταρτήσει τα πράγματα να είναι γελία πλέον. Έχουμε επαγγελματίες πολιτικούς. Και τα παιδιά τους κληρονομικό δικαίωμα πολιτικά και αυτά. Δηλαδή, βουλευτές, υπουργοί, δεν ξέρω τι άλλο. Στην αρχαία Ελλάδα, κάποια στιγμή ήταν όλοι υποχρεωμένοι να συμμετέχουν στα πολιτικά. Και μάλιστα ο Σόλωνας, όποιος δεν συμμετείχε στην πολιτική, τον τιμωρούσε. Εμείς εδώ συνήθως το αντίθετο. Τιμωρούμε που πάει να μπει στην πολιτική, τιμωρούμε που πάει να καταφύγει. Το θεωρούμε γραφικό. Και αφήνουμε την πολιτική στους επαγγελματίες. Γιατί? Τι έχουμε δει μέχρι τώρα κάνουμε από αυτούς? Φτάνει. Όχι άλλο. Δεν θα πάρω μάλλον. Εγώ τουλάχιστον δεν θα πάρω. Λοιπόν, άλλη ερώτηση.